8 απαγορεύει τη σύσταση πανεπιστημίων από ιδιώτες, αλλά τη σύσταση. Εδώ θα φέρουμε αυτά τα οποία ήδη λειτουργούν σε κάποια άλλη χώρα. Άρα δεν μιλάμε για σύσταση. Λοιπόν, αυτό είναι ένα επιχείρημα το οποίο ήδη βεβαίως έχει απαντηθεί ότι ναι, αλλά όταν πρέπει να λειτουργήσει ως νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου και με δημόσιους λειτουργικούς καθηγητές, αυτό αφορά τη λειτουργία του, την παροχή της εκπαίδευσης. Άρα, κύριοι, όποιοι θέλετε να έρθετε, με το καλό να έρθετε και να ιδρυθεί το νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου Yale, το νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου Columbia και να υπάρξει, όπως το λένε, ο αντίστοιχος γέλοντας σε όλη την Ιφίλιο. Λοιπόν, ένα είναι αυτό. Το δεύτερο, γιατί τα κάνει αυτά το Σύνταγμα? Γιατί βάζει αυτούς τους όρους? Είναι ένας περιορισμός της ελευθερίας του να μπορέσει κανένας να φτιάξει ένα ιδιωτικό ίδρυμα? Είναι περιορισμός της επιχειρηματικής ελευθερίας? Είναι περιορισμός της ελευθερίας ίδρυσης ιδιωτικών εκπαιδευτηρίων που το ίδιο το Σύνταγμα κατοχυρώνει για την πρωτοβάθμια και τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση? Είναι περιορισμός της ίδιας της ακαδημαϊκής ελευθερίας του να ιδρύσω εγώ ένα ιδιωτικό πανεπιστήμιο? Όχι. Είναι το ακριβώς αντίθετο. Όπως και παγίως νομολογιακά έχει αποτυπωθεί στις αποφάσεις, είναι η θεσμική εγγύηση της ακαδημαϊκής ελευθερίας. Γιατί η ακαδημαϊκή ελευθερία δεν είναι το να παρέχω εκπαίδευση. Η ακαδημαϊκή ελευθερία είναι η ελευθερία της αμφισβήτησης των παραδεδεγμένων γνώσεων, είναι η ελευθερία της κριτικής σκέψης και της αποτύπωσής της. Και αυτό όταν εξαρτάται από τα συμφέροντα κάποιου ιδιώτη δεν μπορεί να εξασφαλιστεί. Όπως δεν εξασφαλίζεται σε καμία χώρα του κόσμου όπου έρχεται ο ιδιώτης επιχειρηματίας και επεμβαίνει στη λειτουργία του πανεπιστημίου λέγοντας παραδείγματος χάρη, παιδιά, κοιτάξτε να δείτε, εδώ έχουμε τόσα έξοδα να κάνουμε. Μην βάζετε χαμηλούς βαθμούς και κόβετε τα παιδιά τα οποία μας πληρώνουν, ή ότι δεν γίνεται, εν πάση περιπτώσει, με βάση τις συμφωνίες τις οποίες έχουμε με διάφορους χορηγούς και κράτη, ας πούμε, παραδείγματος χάρη του Ισραήλ, να μου κάνετε πορείες υπέρ της Παλαιστίνης. Τα βλέπετε, δεν είναι παραδείγματα τα οποία είναι τυχαία. Και ναι, οδηγούν όχι απλώς σε παραιτήσεις. Στην εποχή της Θάτσερ, όταν εφαρμόστηκαν οι περιορισμοί στη χρηματοδότηση των πανεπιστημίων, προκειμένου να στραφούν περισσότερο προς τις επιχειρήσεις και στη σύνδεση με τις επιχειρήσεις, και αυτό οδήγησε σε στραγγαλισμό των ανθρωπιστικών σπουδών και αυτοκτονίες. Λοιπόν, γι' αυτό εξασφαλίζεται με συγκεκριμένες θεσμικές διατάξεις η θεσμική εγγύηση, η πανεπιστημιακή αυτονομία υπό τη μορφή των νομικών προσώπων δημοσίου δικαίου και η θέση των καθηγητών ως δημοσίων λειτουργών. Άρα και από πλευράς του θεμελιώδη χάρτη των δικαιωμάτων στην Ευρωπαϊκή Ένωση, την οποία επικαλούνται, που αναφέρεται στην ακαδημαϊκή ελευθερία, εδώ δεν έχουμε μία, ας το πούμε έτσι, περιορισμό της, αντίθετα έχουμε εξειδίκευσή της. Είναι σε σύμπνοια με αυτές τις συγκεκριμένες διατάξεις, γιατί ακριβώς αποτελούν τη θεσμική τους εγγύηση. Δεύτερο, τρίτο θέμα. Όπως ανέφερε πριν η Λίνα, είναι άλλο το ζήτημα της αναγνώρισης των επαγγελματικών προσόντων και είναι άλλο το ζήτημα της ακαδημαϊκής ισοτίμησης. Και είναι και άλλα τα όργανα τα οποία κρίνουν σε κάθε περίπτωση το ένα ή το άλλο. Τι υπάρχει λοιπόν ως βασική αρχή του ευρωπαϊκού δικαίου? Η ελευθερία εγκατάστασης τρίτων επιχειρήσεων, τρίτων χωρών σε μία άλλη χώρα. Το απαγορεύει αυτό το ελληνικό δίκαιο? Απαγορεύει σε όλα αυτά του είδους τις επιχειρήσεις παροχής ιδιωτικής εκπαίδευσης να έρθουν να εγκατασταθούν στην Ελλάδα? Όχι. Αυτό που τους απαγορεύει είναι να αναγνωριστούν ως πανεπιστημιακά ιδρύματα και να χορηγούν ισότιμους τίτλους απευθείας με τους αντίστοιχους ελληνικούς. Αυτό όμως πάει να κάνει η κυβέρνηση με το νομοσχέδιο, το οποίο τουλάχιστον φαίνεται από τις ερωταπαντήσεις τις οποίες δίνει. Θέτοντας ποιες είναι οι προϋποθέσεις που θα θέσουμε
είναι το τι πρόγραμμα σπουδών θα έχει, το αν οι καθηγητές τους θα έχουν ή όχι διδακτορικό, ποια θα είναι η αναλογή κτλ. Δηλαδή ζητήματα που δεν αφορούν την αναγνώριση των επαγγελματικών προσόντων των αποφύτων των σχετικών μαθημάτων, αλλά καθαρά το αν θα είναι ακαδημαϊκός ισότιμα με τα ελληνικά. Και αυτό είναι όχι απλώς παράκαμψη, επιτρέψτε μου και ο όρος παραβίαση κατά τη γνώμη μου είναι ελλειπής, είναι μια συνταγματική εκτροπή. Τώρα, τι προβλέπει λοιπόν από πλευράς ενωσιακού δικαίου? Προβλέπει ακριβώς αυτό το οποίο υπόθηκε, ότι ο απόφοιτος κάποιου συγκεκριμένου ιδρύματος, στο βαθμό στον οποίο αυτός ο τίτλος τον οποίο έχει αποτελεί προϋπόθεση για να μπορέσει να ασκήσει ένα επάγγελμα στη χώρα υποδοχής, παραδείγματος χάρη εδώ στην Ελλάδα, είναι αυτό ακριβώς που λέμε νομοθετικά ρυθμιζόμενο επάγγελμα. Αν έχεις κάποια συγκεκριμένα προσόντα μπορείς να το ασκήσεις, αν δεν τα έχεις δεν μπορείς να το ασκήσεις. Κρίνεται με βάση το αν αυτή τη δυνατότητα την έχει στη χώρα προέλευσης και στο βαθμό στον οποίο την έχει στη χώρα προέλευσης πρέπει να την έχει και στη χώρα υποδοχής. Ποιος το κρίνει αυτό? Το κρίνει είτε το Συμβούλιο Αναγνώρισης Επαγγελματικών Προσόντων, είτε το κρίνει ο αντίστοιχος φορέας τον οποίο καλείσαι να ενταχθείς προκειμένου να ασκήσει το επάγγελμα. Ο Δικηγορικός Σύλλογος, τα επιμελητήρια κτλ. Όταν λοιπόν γίνεται αυτή η κρίση, μπορείς να επιβάλλεις τα αντισταθμιστικά μέτρα. Αντισταθμιστικά μέτρα τα οποία μπορεί να είναι εξετάσεις, όχι μόνο της γλώσσας, εξετάσεις ουσίας. Ιδίως σε περιπτώσεις, παραδείγματος χάρη που αφορά την διαπίστωση της δυνατότητάς σου να ασκήσεις το επάγγελμα στη χώρα υποδοχής. Διότι κάποιος ο οποίος έχει σπουδάσει το κοινό δίκαιο της Βρετανίας δεν είναι καθόλου βέβαιο ότι μπορεί να ασκήσει το επάγγελμα του δικηγόρου αν δεν διαπιστωστεί ότι γνωρίζει το ελληνικό δίκαιο. Είτε άσκηση. Λοιπόν, άρα αυτά είναι δείκτες που δείχνουν ότι δεν είναι αυτόματη η αναγνώριση των επαγγελματικών προσόντων ούτε στα νομοθετικά ρυθμιζόμενα επαγγέλματα. Όταν όμως πρόκειται για την ακαδημαϊκή ισοτίμηση, εκεί πρέπει να περάσει από άλλη διαδικασία, η διαδικασία του ΔΟΑΤΑΠ, προκειμένου να κριθεί ότι οι σπουδές σου είναι ισότιμες και αντίστοιχες με αυτές τις οποίες έχουν αναγνωρίσει ακαδημαϊκά ή έχουν αναγνωριστεί στην Ελλάδα. Και εκεί επίσης μπορεί να υποβελθούν άλλου τύπου εξετάσεις. Λοιπόν, οι οποίες αφορούν πια την αντιστοιχεία των σπουδών και όχι των επαγγελματικών προσόντων. Αυτή είναι λοιπόν μια βασική διαφορά, διότι το ΜΕΝ 1 όντως ρυθμίζεται από τη Συνθήκη Λειτουργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης και την Οδηγία 2005-36, που έχει ενσωματωθεί με το Προεδρικό Διάταγμα 38 του 2010, και το άλλο θέμα είναι εκτός του πλαισίου των αρμοδιοτήτων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να έρθουμε και στην περίφημη απόφαση σε 66-18 Επιτροπή κατά της Ουγγαρίας. Εκεί ακριβώς τι είχαμε? Είχαμε τη δυνατότητα των Ούγγρων να ιδρύουν ιδιωτικά πανεπιστήμια και την απαγόρευση σε άλλο πανεπιστήμιο, το οποίο εδώ εν προκειμένου ούτως ή άλλως λειτουργούσε στην Ουγγαρία και το εξώθησαν να αποχωρήσει, και το οποίο βεβαίως θέτει κι άλλο ένα ζήτημα, δηλαδή το ζήτημα το ότι εδώ επρόκειτο περί πανεπιστημίου που λειτουργούσε με βάση τις διαδικασίες εκτός Ευρωπαϊκής Ενώσεως, ναι, τρίτη χώρα, αν μπορεί να ασκήσει αυτό που μπορούσαν να κάνουν οι ίδιοι οι Ούγγροι. Αυτό δεν μπορεί να το κάνει κανένα στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει θέμα παραβίασης της εξομοίωσης της αρχής της ίσης μεταχείρισης. Όπως δεν μπορεί εδώ ο ιδιώτης ο Έλληνας, δεν θα μπορεί και ο ξένος. Το ακριβώς ανάποδο θα γίνει έτσι και περάσει αυτό το νομοσχέδιο. Ότι δίνει καλύτερη θέση για αυτόν ο οποίος έρχεται απ' έξω, είναι αλλοδαπός, σε σχέση με τους συμμεταπούς. Και δικαίως θα φωνάξουν οι ιδιοκτήτες των κολεγίων ότι εδώ πέρα, κύριοι, έχουμε 2 μέτρα και 2 σταθμά. Παραβίαση αρχής ισότητας. Και άρα θέλουμε κι εμείς. Γιατί προς τα εκεί οδηγούμαστε, εκεί είναι η λογική όλης αυτής της. Δηλαδή είναι κάποια πράγματα τα οποία είναι τόσο κουτοπώνυρα που βγάζουν μάτι. Όπως
Όπως το αντίστοιχο επιχείρημα το οποίο λέει ότι κοιτάξτε να δείτε, μα εμείς προβλέψαμε στον νόμο ότι μπορεί το ελληνικά πανεπιστήμια να πάνε να ιδρύσουν παραρτήματα στο εξωτερικό. Δεν πρέπει λοιπόν να επιτρέψουμε και τα ελληνικά παραρτήματα, τα ξένα παραρτήματα στην Ελλάδα. Αυτά είναι οι κουτοπονηριές, οι συνταγματικές κουτοπονηριές. Άρα, ούτε η απόφαση όντως 66-18 παίζει κάποιο ρόλο εν προκειμένου. Τι παίζει εν προκειμένου κάποιο ρόλο? Παίζει ρόλο το ότι το Σύνταγμά μας δεν είναι ένα απολύθωμα, γιατί το ακούσαμε και αυτό. Δεν μπορείς να έχεις ένα Σύνταγμα το οποίο είναι απολυθωμένο στο παρελθόν. Πρέπει να είναι σε μια διαρκή διαδικασία εξελίξεων. Πάρα πολύ ωραία. Πότε συμβαίνει αυτό? Μπορείς να εξελίξεις το Σύνταγμα και να ερμηνεύσεις τις διατάξεις του, τις ρητές απαγορευτικές διατάξεις ως μη ισχύουσες ή πιθέμενες υποερμηνία. Γιατί την τελεολογική ερμηνεία την είπαμε εξ επαρχής. Αυτές οι διατάξεις είναι συγκεκριμένες και εξασφαλίζουν την ακαδημαϊκή ελευθερία. Προφανώς και όχι. Αλλά αν το αποδεχθούμε αυτό, ότι ναι, αυτές οι διατάξεις μπορούν να ερμηνευτούν κατά το δοκούν, τότε σε αυτή την περίπτωση δεν υπάρχει Σύνταγμα. Μπορούμε να ερμηνεύσουμε τα πάντα, όπως θέλουμε. Δεν υπάρχουν κανόνες του παιχνιδιού. Δεν υπάρχει ρητή απαγόρευση εφαρμογής βασανιστήριων. Δεν υπάρχει ρητή απαγόρευση για το απόρριτο των επικοινωνιών. Κοιτάξτε εδώ πώς έρχονται και δεν με το άλλο. Λοιπόν, το απολύτως, απαραβίαστον του ιδιωτικού απορρίτου των επικοινωνιών. Λοιπόν, δεν υπάρχει τίποτα. Και άρα μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Άρα το Σύνταγμα από εγγυητικό πλαίσιο απέναντι στους εκάστοτε κρατούντες που έλεγε ο δάσκαλός μας ο Αριστόβουλος Μάνεση, γίνεται μία σούπα. Αυτό είναι το διακύβευμα αυτή τη στιγμή. Δεν είναι ζήτημα μόνο για την αναγνώριση του δημοσίου χαρακτήρα των πανεπιστημίων. Είναι ζήτημα που αφορά την αναγνώριση της ακαδημαϊκής ελευθερίας, αν δηλαδή το πανεπιστήμιο θα εξακολουθεί να είναι ένας τόπος σκέψης, κριτικής και δυνατότητας έκφρασης αμφισβήτησης, που δεν αφορά μόνο τους διδάσκοντες, είναι και η ελευθερία των διδασκομένων, είτε θα γίνει απλώς ένας χώρος αγοράς επαγγελματικών προσόντων. Έγινε, δηλαδή, αν δείτε κανείς τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, τα βλέπει κανείς. Ποια ήταν η λογική, ας πούμε, της κατοχύρωσης της ελευθερίας των ιδιωτικών εκπαιδευτηρίων? Υποτίθεται για να εξασφαλίσει την παιδαγωγική ελευθερία απέναντι στα αναλυτικά προγράμματα σπουδών του δημοσίου. Να έχει δηλαδή και άλλες επιλογές. Τι έγινε? Εκεί που ήταν υποτίθεται το διακύβευμα και συνταγματικά το διακύβευμα, η παιδαγωγική ελευθερία να αναγνωριστεί και για τους καθηγητές του δημοσίου σχολείου και να μην έχουν απλώς τις διαταγές που θα δίνει το εκάστοτε Υπουργείο, έχει γίνει στη συντηρητική του πλειοψηφία το σχολείο ένας αποθητικός μηχανισμός για τους μαθητές και στο οποίο μια παιδαγωγική ελευθερία υπάρχει, απλώς αναπτύσσεται παραπλεύρο μια παραπαιδεία, βάσει και μπορέσουμε να αποκτήσουμε κάποια προσόντα. Μπορεί κάλλιστα να γίνει έτσι και το πανεπιστήμιο. Άρα, όποιος υπερασπίζεται αυτή τη στιγμή τους αγώνες των φοιτητών, υπερασπίζεται καταρχήν το να υπάρχει πανεπιστήμιο. Υπερασπίζεται το να υπάρχει ακαδημαϊκή ελευθερία. Ένα. Και όπως πριν είπα, υπερασπίζεται το να υπάρχει συνταγματική δημοκρατία. Το να υπάρχουν συνταγματικά δικαιώματα εγγυημένα. Όποιος δεν το υπερασπίζεται αυτό, τότε πραγματικά ζηλεύει τη δόξα των στυλιτών και του Τζουμπέ. Δηλαδή του Δημητρίου Βούλγαρη, που κάνανε ό,τι θέλανε, με το άστε ντούα. Έτσι γουστάρω. Αυτό είναι το διακύβευμα των αγώνων που διατελούνται αυτή τη στιγμή. Και υπάρχουν αυτή τη στιγμή καθηγητές στα πανεπιστήμια και γενικές συνελεύσεις που έρχονται να βάλουν φραγμούς στη δυνατότητα του να αναπτυχθεί η αντίσταση μέσα στο εσωτερικό του πανεπιστημίου. Προς αιώνιον ανάθεμα του Δημοσίου Πανεπιστημίου. Και έρχεται και ο εισαγγελέας, έτσι, να επιβάλλει, να εξετάσει τα αδικήματα που τελούνται. Δεν είναι αδίκημα δηλαδή η συνταγματική εκτροπή. Είναι αδίκημα το να αγωνίσει για την εφαρμογή του συντάγματος. Αυτό νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο μας αφορά όμως.